θαυμαστό γεγονός με την εικόνα του Αγίου Ευσταθείου. Ο θείος του κυρίου Λάσκαρη, Ευστάθιος Γλιμενόπουλος, πρόεδρος των μεικτών δικαστηρίων της Αιγύπτου, βρέθηκε στην Αθήνα με τη μητέρα του, μαμή του κυρίου Λάσκαρη, και ξεκίνησε να συζητά μαζί της. Εκείνη, δείχνοντας το εικόνισμα του Αγίου Ευσταθείου στον τοίχο, του είπε: «Να ξέρεις ότι καλό έχεις στη ζωή σου, το έχεις από τον Άγιο Ευστάθιο, αυτό σε προστατεύει». Εκείνος τότε αστειευόμενος κινήθηκε για να χτυπήσει το εικόνισμα, λέγοντας: «Από αυτό τον τενεκέ έχω εγώ τίποτα». Παραδόξως όμως, πριν πλησιάσει το χέρι του, το εικόνισμα έπεσε κάτω και έσπασε. Έτσι λοιπόν, μετά από χρόνια, όταν ο Γλιμενόπουλος ήταν τιμοθάνατος, έφερε πάλι στο δωμάτιό του την ξανακολλημένη εικόνα και ο κύριος Λάσκαρης του θύμισε τη σκηνή. Εκείνος όμως είτε δεν θυμόταν, είτε δεν θέλησε να το επιβεβαιώσει. Έτσι, αρνήθηκε κατηγορηματικά το γεγονός, και μάλιστα με απότομο τρόπο. Την ίδια στιγμή λοιπόν, το εικόνισμα ξαναέπεσε πάλι κάτω, χωρίς να το αγγίξει κανείς. Ήξερες πως τα δύο παιδιά του Αγίου Ευσταθείου αρπάχθηκαν από άγρια ζώα, και συγκεκριμένα το ένα από λιοντάρι και το άλλο από λύκο? Ο Άγιος Μεγαλομάρτης Ευστάθιος αποτελεί ένα μεγάλο Άγιο του χριστιανισμού. Η μνήμη του τιμάται στις 20 Σεπτεμβρίου. Την ημέρα αυτή εορτάζονται τα ονόματα Ευστάθιος και Ευσταθία. Σύμφωνα με τη χριστιανική παράδοση, ο Άγιος Ευστάθιος μία μέρα κυνηγούσε ένα ελάφι. Καθώς έτρεχε έφυπος από πίσω του, αντίκρισε ξαφνικά στα κέρατά του τον τίμιο σταυρό και άκουσε τη φωνή του Ιησού Χριστού, η οποία τον καλούσε να σπαστεί το χριστιανισμό και να βαπτιστεί. Στη συνέχεια το ελάφι εξαφανίστηκε και ο Άγιος Ευστάθιος επέστρεψε στο σπίτι του για να διηγηθεί στη γυναίκα του αυτό που του συνέβη. Προτού όμως προλάβει να της αναφέρει το θαυμαστό γεγονός, η σύζυγός του του αποκάλυψε ότι της φανερώθηκε ο Θεός, ο οποίος την προέτρεψε να βαπτιστεί η ίδια και όλη η οικογένειά της. Το ίδιο βράδυ, ο Πλακίδας και η Τατιανή μαζί με τα παιδιά τους βαπτίστηκαν από τον επίσκοπο Ρώμης και απέκτησαν τα ονόματα Ευστάθιος και Θεοπίστη, και η γη τους Αγάπιος και Θεόπιστος. Έπειτα από τα παραπάνω, ο Ευστάθιος άκουσε ξανά τη φωνή του Θεού, η οποία τον προειδοποίησε για τις επερχόμενες δυσκολίες που θα αντιμετώπιζε αυτός και η οικογένειά του. Έτσι, στον τόπο που διέμειναν, ξέσπασε μεγάλος λοιμός. Γεγονός που είχε ως αποτέλεσμα ο Ευστάθιος και η οικογένειά του να αρρωστήσουν βαριά, κινδυνεύοντας να χάσουν ακόμη και τη ζωή τους. Οι δυσκολίες και τα εμπόδια, ωστόσο, συνέχισαν να είναι μεγάλα. Ειδικότερα, κατά τη διάρκεια ενός ταξιδιού, ο Ευστάθιος και οι γη του αναγκάστηκαν να χωριστούν από τη Θεοπίστη, καθώς εκδιώχθηκαν από τον ιδιοκτήτη του πλοίου στο οποίο βρίσκονταν. Έτσι συνέχισαν μόνοι το ταξίδι τους, μέχρι ότου έφτασαν σε ένα ποτάμι, όπου ο Ευστάθιος έπρεπε να κουβαλήσει τον Αγάπιο και τον Θεόπιστο μέχρι την απέναντι όχθη. Μετά την επιτυχή μεταφορά του ενός, ο Ευστάθιος επιχείρησε να μεταφέρει και τον άλλον. Καθώς προσπαθούσε να πάει στην άλλη όχθη όμως, και τα δύο του παιδιά αρπάχθηκαν από άγρια ζώα, και συγκεκριμένα το ένα από λιοντάρι και το άλλο από λύκο. Και οι δύο του ιοί, ωστόσο, χωρίς να το γνωρίζει ο Ευστάθιος, επιβίωσαν και ανατράφηκαν ο καθένας ξεχωριστά. Παρ' όλα αυτά, ο Ευστάθιος κατόρθωσε να φτάσει στην πόλη Βάδισσο, όπου και παρέμεινε για 15 χρόνια και εργάστηκε ως φρουρός αγροκτημάτων. Η κατάσταση αυτή διήρκησε μέχρι τη στιγμή που δύο απεσταλμένοι του αυτοκράτορα Τραϊάνου ζήτησαν από τον Ευστάθιο να επιστρέψει στη Ρώμη, προκειμένου να αναλάβει την ηγεσία του στρατού εναντίον των εχθρών της αυτοκρατορίας. Ο Ευστάθιος δέχθηκε και γύρισε πίσω στη Ρώμη, όπου και του παραχωρήθηκε ο τίτλος του αρχιστράτηγου. Προκειμένου να αυξήσει το μέγεθος των στρατευμάτων του, ο Ευστάθιος προχώρησε στη στρατολόγηση πολλών νέων ανδρών, στρατολογώντας μάλιστα, χωρίς να το γνωρίζει, και τα δύο παιδιά του, τα οποία είχαν αναλάβει τη σύντηση του στρατού. Ο αρχιστράτηγος σημείωσε πολλές στρατιωτικές επιτυχίες και κυρίευσε πολλές περιοχές, φτάνοντας μέχρι την πόλη που βρισκόταν η σύζυγός του Θεοπίστη. Ο Ευστάθιος μάλιστα τυχαία τοποθέτησε τη σκηνή του στον κήπο της οικίας στην οποία κατοικούσε η γυναίκα του. Μία μέρα τα παιδιά του ξεκίνησαν στο μαγειρίο συζήτηση μεταξύ τους αναφορικά με την καταγωγή τους, οπότε και διαπίστωσαν τη συγγένειά τους. Τη συζήτησή τους παρακολουθούσε και η Θεοπίστη, η οποία δεν φανερώθηκε άμεσα στους ιούς της, αλλά προτίμησε να ζητήσει από τον αρχιστράτηγο να της επιτρέψει να τους συναντήσει. Η Θεοπίστη, όταν συναντήθηκε με τον αρχιστράτηγο, αναγνώρισε αμέσως τον σύζυγό της. Πολύ γρήγορα, μέσα σε κλίμα χαράς και νοσταλγίας, και αφού διηγήθηκαν ο ένας τον άλλον την ιστορία τους,
Ο Ευστάθιος και η Θεοπίστη έσβηξαν και με τα παιδιά τους μετά από 16 ολόκληρα χρόνια. Το 117 μετά Χριστόν όμως, ο αυτοκράτορας Τραϊανός απεβίωσε και τη θέση του ανέλαβε ο ανιψιός του Αδριανός, ο οποίος ήταν φανατικός διώκτης των χριστιανών. Όταν ο νέος αυτοκράτορας συνάντησε τον Ευστάθιο για να τον συγχαρεί για τα κατορθώματά του και να τον ευχαριστήσει, απέτησε από αυτόν να θυσιάσει στα είδωλα και συγκεκριμένα στο θεό Απόλλωνα, τον οποίο ο Ανδριανός θεωρούσε προστάτη δικό του και ολόκληρης της Ρώμης. Ο Ευστάθιος αρνήθηκε, ομολογώντας τη χριστιανική πίστη του, και ο αυτοκράτορας διέταξε να κατασπαραχθούν ο Άγιος και η οικογένειά του από ένα λιοντάρι, το οποίο ωστόσο ήταν φιλικό μαζί τους και δεν τους πείραξε καθόλου. Έτσι ο Αδριανός έδωσε την εντολή να κατασκευαστεί ένα μεγάλο χάλκινο βόδι και στη συνέχεια να το πυρακτώσουν για την εκτέλεση του Ευστάθιου και της οικογένειάς του. Μετά το μαρτύριο, τα τίμια λείψανα των Αγίων είχαν παραμείνει άθικτα, γεγονός χάρη στο οποίο πολλοί άνθρωποι έγιναν χριστιανοί. Η κάρα του Αγίου Ευσταθείου φυλάσσεται στη μονή του Αγίου Κυπριανού Φυλής Αττικής, ενώ μέρος των λειψάνων του στον ομώνυμο Ρωμαιοκαθολικό ναό της Βενετίας, όπως και των Αγίων Αγαπίου Θεοπίσης και Θεοπίστου. Επίσης, απότιμα χειρός του βρίσκεται στη Μητρόπολη Ύδρας Πετσών και Αιγίνης και 3 τεμάχια στη Μονή Παντοκράτορος Αγίου Όρους. Τέλος, από τμήματα του Αγίου Ευσταθείου φυλάσσονται και στις μονές Άνω Ξενιάς Αλμυρού Μαγνησίας, Αγίας Λαύρας Καλαβρίτων, Προσού Ευρυτανίας, Γουμενήσης Κιλκής και Οσίου Θεοδοσίου Άργους. Απολυτίκιο. Αγρευθείς ουρανόθεν προς ευσέβειαν ένδοξε. Τίτους ιοφθέντους δυνάμει διελάφου Ευστάθιε, ποικίλους καθεπέσεις πειρασμούς και ίστραψες εν άθλης ιερείς. Συν τη θεία σου συμβιώ και της ιής, φεδρίνω τους βοόντασι. Δόξα τους εδοξάσαντι Χριστό, δόξα τους εστεφανώσαντι. Δόξα το δείξαντι σε εν παντή, Ιώβ Παμάκαρ δεύτερον.